παιδιά, δεν έχω πάλι ένα GR εδώ και κάνω αυτό το βίντεο για να σας ενημερώσω ότι θα κάνω στο κανάλι. Αρχικά, σίγουρα είναι ότι θα κάνω Minecraft βίντεος όπως tutorial, let's plays, survival games και κάνω διάφορα σε διάφορους servers. Μπορεί κάποια tutorials, δεν είμαι σίγουρος, αλλά θα το δούμε στη συνέχεια αυτό. Στο μυαλό μου έχω πολλές ιδέες, όπως παραδείγματος χάρη να κάνω και βίντεο League of Legends. Δεν είμαι σίγουρος όμως γι' αυτό, θα δούμε στην πορεία. Μπορεί με κάποιο φίλο ή κάποιο άλλο. Και πολύ ενδιαφέρον μου ακούγεται να κάνω κάποιο βίντεο με epic moments, funny moments από League of Legends ή διάφορα με κάποιους φίλους. Ούτε γι' αυτό είμαι σίγουρος, αλλά και αυτό θα το δούμε στην πορεία. Αν θέλετε να ενημερώνετε για περισσότερα βίντεο, κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι και ένα share για να μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.